Η μέρα της βόλτας έφτασε. Το πρώτο τελευταίο σκάουτινγκ μας έδειξε τις πληγές της κακοκαιρίας και με παραπάνω δουλειά που ρίξαμε όλοι, μπορέσαμε και αλλάξαμε διαδρομή και την περνάμε από τις δυσκολίες που έχουμε συναντήσει στο έδαφος. Είμαι σίγουρος ότι πάρα πολλοί θα κάνουν τελευταία στιγμή πίσω, αλλά όταν θα δουν αυτό που έχουμε ετοιμάσει στο τέλος, θα εύχονταν να ήταν εκεί. Έχουμε πάρα πολλές εκπλήξεις. Πάμε να δούμε τι θα γίνει σήμερα. Είμαι πάρα πολύ περίεργος. Στη γιορτή του ο Μάστορας από την ιδέα τι φτιάχνει. Βγήκε ωραία. Όντως το GPS ήταν πολύ καλό και εδώ μαγικά, εντάξει. Εδώ το μέρος, το τελείωμα, το σκηνικό είναι ακόμα πιο ωραίο. Με αρνιά να ψήνονται. Η διαδρομή ήταν πολύ καλή. Η βόλτα ήταν τρομερή. Αλληλεγγύη, αγάπη, περιπέτεια, τρέλα και όλο αυτό που βλέπετε, το vibe.